Φίλες και φίλοι, όπως καταλάβατε, σήμερα θα κάνουμε μπακαλιάρο σκορδαλιά. Βάζουμε το μπακαλιάρο μας σε ένα ταψάκι και θα αφαιρέσω την πέτσα τώρα στο μπακαλιάρο. Έτσι, αφού αφαιρέσουμε την πέτσα, να δούμε αν θα τη χρησιμοποιήσουμε σε άλλη Παρασκευή. Θα κόψουμε τον μπακαλιάρο σε μικρά κομμάτια. Στη συνέχεια παίρνετε ένα φορμάκι στο οποίο τοποθετούμε χαρτί κουζίνας, γιατί θέλουμε τα κομμάτια του μπακαλιάρου να στεγνώσουν, να χάσουν τα υγρά τους. Απλώνουμε. Τώρα επειδή αυτό το ταψάκι δεν θα μας φτάσει, θέλουμε όλα τα υγρά του μπακαλιάρου να στεγνώσει. Αυτή η διαδικασία θα κρατήσει αρκετά μέχρι να στεγνώσουμε το μπακαλιάρο μας. Θα ετοιμάσουμε το κουκούτι. Λοιπόν, μέχρι να στεγνώσουμε το μπακαλιάρο θα ετοιμάσουμε το κουκούτι. Όσο περιμένουμε το μπακαλιάρο να στεγνώσει, να φύγουν τα υγρά του, θα κάνουμε το κουκούτι. Θα ετοιμάσουμε το κουκούτι γιατί και αυτό θα το κάνουμε με ξηρή μαγιά και θέλουμε μία ώρα περίπου για να φουσκώσει. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα χρειαστούμε υλικά. Θα χρειαστούμε περίπου ένα ποτήρι χλιαρό νερό θερμοκρασία δωματίου, μία μπύρα 330 ml θερμοκρασία δωματίου, αλεύρι περίπου 500 γραμμάρια, αλλά αναλόγως στην ποσότητα έχουμε για 1 κιλό μπακαλιάρο περίπου θα χρειαστούμε κοντά στα 500, ας είναι και 400, δεν είναι ανάγκη να περισσέψει το κουκούτι, και 2 φακελάκια μαγιά, αλάτι και 1-2 κουτάλια ζάχαρη. Πάμε να δούμε. Ρίχνουμε στο μπολάκι μας μέσα το νερό, μπύρα, δύο φακελάκια μαγιά, και 2 κουταλάκια ζάχαρη. Τώρα
αφού βάλαμε τη μαγιά, ανακατεύουμε το μείγμα μας. Και θα το αφήσουμε στην άκρη για 5-10 λεπτάκια. Αφού περάσουν τα 5 λεπτά, συμπληρώνουμε με αλεύρι 400 γραμμάρια περίπου για την ποσότητα που θα φτιάξουμε και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθεί. Λίγο δεν χρειάζεται να το ρίξετε όλο, λίγο για να μπορέσει να ομογενοποιηθεί καλύτερα. Συμπληρώνουμε και το υπόλοιπο αλευράκι, ανακατεύουμε και το νιώθετε στο χέρι σας ότι αρχίζει και πίζει. Ωραία. Το αφήνουμε, μόλις τελειώσουμε το ανακάτεμα, το αφήνουμε για μία ωρίτσα να ξεκουραστεί, βάζοντας μια μεμβράνη από πάνω. Πριν βάλετε τη μεμβράνη, θέλω να σας δείξω κάτι, πόσο παχύρευστο πρέπει να είναι. Θέλω να μην κολλάει, να πέφτει έτσι. Βλέπετε, αυτό είναι το κουρκούτι μας. Λοιπόν, τώρα βάζουμε τη μεμβράνη και θα αφήνουμε να ξεκουραστεί για μία ωρίτσα. Λοιπόν, όσο περιμένουμε το μπακαλιάρο να στεγνώσει, το κουρκούτι να φουσκώσει, θα ετοιμάσουμε μία σκορδαλιά, η πιο βασική και απλή που υπάρχει, αλλά νόστιμη. Έχουμε βάλει ήδη 3 μεγάλες πατάτες να βράζουν. Στο blender θα βάλουμε τα εξής υλικά: αλάτι, ξύδι, ελαιόλαδο, πιπέρι, σκόρδο, 3 σκελίδες σκόρδο χοντροκομμένο και από τον κήπο μας κρεμμυδάκια φρέσκα στο τέλος για την νοστιμιά. Λοιπόν, μέσα στο blender βάζουμε, νομίζω θα χρειαστούμε κι άλλο λάδι, θα βάλουμε αυτό και θα συμπληρώσουμε μετά. Αυτό ήταν 100 ml περίπου λάδι, θα χρειαστούμε άλλο 75, φαντάζομαι θα συμπληρώσω σε λίγο, θα δούμε αναλόγως. Βάζουμε τα σκόρδα, αλάτι, πιπέρι, καυτερό και ξύδι. Ξύδι περίπου λίγο ακόμα ξύδι, δεν ξέρω αν είναι τόσο λίγο, με το μάτι. Το κρεμμυδάκι θα μπει στο τέλος. Τώρα κλείνουμε το blender και ανακατεύουμε να αποκοπηθούν τα σκόρδα. Αφού το αλέσαμε το μείγμα μας, θα συμπληρώσουμε λίγο τα 75 ml λαδιού που δεν συμπληρώσαμε στην αρχή. Θα ξαναχτυπήσουμε στο blender λίγο ακόμα. Τέλειο. Τώρα το μείγμα για να ολοκληρώσουμε τη σκορδαλιά μας είναι έτοιμο. Περιμένουμε τις πατάτες για να το ανακατέψουμε και να γίνει η σκορδαλιά μας. Με όσο περιμένουμε τις πατατούλες, θα ψιλοκόψουμε και τα πράσινά μας τα κρεμμυδάκια. Εδώ τώρα σε αυτά εδώ έχω κάνω μια γραμμή διαχωριστική στη μέση για να γίνουν πιο λεπτά και ψιλοκομμένα και να μην τα αισθάνεστε στην κουταλιά. Θα βάζουμε στην άκρη μέχρι να ετοιμάσουμε τη σκορδαλιά και να βάλουμε την γαρνιτούρα της. Έχουμε ξεφλουδίσει τις πατάτες μας, τις έχουμε βάλει στο μπολ. Θα τις πατήσουμε ελαφρά με το πιρούνι, δεν χρειάζεται πάρα πολύ, ούτε τις βάζουμε στο blender, γιατί αν τις βάλουμε στο blender θα γίνουν λάστιχα, σαν τα μαϊμουνάκια. Απλά τις πατάμε, τις λιώνουμε, τις πολτοποιούμε χωρίς να τις
γιατί θα βγάλουν το άμυλό τους και θα γίνει λάστιχο η σκορδαλιά και μετά θα κάνετε ζυμαράκια για τα παιδιά. Οπότε πολύ ελαφρά, έτσι πατάμε λίγο την πατάτα και τώρα θα βάλουμε το μείγμα μας. Δοκιμάζουμε και την πατάτα να δούμε αν είναι καλή. Δυστυχώς η πατάτα δεν είναι δική μας από τον κήπο μας. Ελπίζω ότι χρόνο θα έχουμε δικές μας πατάτες, οπότε θα κάνουμε πατάτα με δικιά μας σκορδαλιά, με δικιά μας πατάτα. Τώρα το μείγμα, όχι, δεν έχει εξαφανιστεί το σκόρδο. Βάζουμε το μείγμα μας και ανακατεύουμε. Και ανακατεύουμε τη σκορδαλιά. Πιέζουμε μέχρι να γίνει ένα μείγμα. Φυσικά εδώ είναι το σκεύος, είναι μόνο για ανακάτεμα. Θα πάει σε... Η μυρωδιά τρυπάει τη μύτη. Είναι καταπληκτική. Οι γεύσεις που έρχονται στη μύτη μου τώρα, οι μυρωδιές, είναι... δεν περιγράφονται στην κάμερα. Το πιάτο μας με τη σκορδαλιά. Λοιπόν, έχουμε εδώ και για νοστιμιά βάζουμε και το ψιλοκομμένο δεμιδάκι μας από πάνω και είστε έτοιμοι. Λίγο αλατάκι, πολύ λίγο λαδάκι έτσι από πάνω και είμαστε έτοιμοι. Η σκορδαλιά μας είναι έτοιμη. Καλή σας όρεξη. Περιμένουμε και τον μπακαλιάρο να βγει σε λίγο, χρυσαφένιος και τραγανός, και θα κάνουμε test drive. Ξεκινάμε τη διαδικασία τηγανίσματος του μπακαλιάρου. Ο μπακαλιάρος μας είναι στεγνός. Έχουμε το αλευράκι μας εδώ. Ένα ταψάκι με χαρτί για να το βγάλουμε από το καυτό λάδι. Έχουμε το σπορέλαιό μας, ηλιέλαιο, ό,τι θέλετε καλύτερα, τα προτίμηση ηλιέλαιο. Προθερμαίνεται. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Ξέχασα το κουρκούτι, το οποίο κοιτάξτε πως έχει γίνει. Έχει φουσκώσει, δεν ξέρω αν φαίνεται από το πλάι πως ήταν και πως έγινε, έτσι. Μιλάμε, έχει φουσκώσει πάρα πολύ, θα γίνει πολύ αφράτος ο μπακαλιάρος και τραγανός, χωρίς να σας λιγώνει. Γεμίζει το στομάχι σας με εκείνο το λασπόδες πράγμα που τρώτε έξω, όσοι τρώτε. Τη λάσπη που μπαίνει στο στομάχι και μετά δυσκολεύεστε να κοιμηθείτε. Ενώ αυτό είναι αφράτο, τραγανό και αέρινος μπακαλιάρος. Παίρνουμε τα κομμάτια μας, πρώτα τα αλευρώνουμε. Αλευρώνουμε μερικά κομμάτια μπακαλιάρο, έτσι καλά να ρουφήξουν τα υγράκια. Τώρα προσεκτικά ένα-ένα, που έχει κάψει πολύ καλά το λάδι μας, το βουτάμε στο κουρκούτι. Έτσι, και προσοχή τα υγρά, ένα-ένα, φεύγει ένα-ένα μέσα. Πάμε, φεύγουν τα περισσεύματα και βάζουμε. Θέλουμε αρκετή θερμοκρασία λαδιού. Με το χεράκι έχω βρει ότι είναι πιο καλό, το βάζουμε σιγά σιγά. Το κουρκούτι είναι πάρα πολύ για 1 κιλό. Νομίζω ότι φτάνει παραπάνω στα 2 κιλά, για 2 κιλά μπακαλιάρο. Αυτό το κουρκούτι που έχουμε φτιάξει. Γυρνάμε αυτό το μπακαλιάρο μας. Βλέπετε το χρώμα το ωραίο, το ροδίζον που έχει πάρει. Εδώ κοιτάξτε, χρώμα χρυσαφένιο, δεν θέλω σχόλια. Κοιτάξτε εδώ, αν έχετε φάει τέτοιο μπακαλιάρο πουθενά αλλού, τρυπήστε μου τη μύτη, σας κάνω το τραπέζι. Αν έχετε ξαναφάει τέτοιο μπακαλιάρο αλλού. Βγάζουμε τα πρώτα στο χαρτί, το απορροφητικό, και πάμε για τα δεύτερα. Λοιπόν, έχουμε έτοιμα τα κομμάτια μας. Βλέπουμε τα κομμάτια μας, τα βουτάμε μέσα. Βγάζουμε το περίσσιο
Και στο λαδάκι απαλά με το χέρι. Ωραία. Τέλειο. Πετάμε το περίσσιο και αμέσως τσιρτσιρίζει. Αυτή είναι η διαδικασία. Όταν τελειώσουμε θα σας δείξουμε το τραγανό αποτέλεσμα. Δεν θα κάτσετε τώρα να τα κάνετε ένα κιλό. Θα δείτε στο τέλος το αποτέλεσμα. Δεύτερη παρτίδα. Βγάζουμε τα τραγανά μας μαντιλάκια. Έτσι. Νομίζω μπουκιά και σχόριο. Λοιπόν, όταν τα βλέπεις, αυτά είναι τα μπακαλιάρος, το τηγανιτός μας μπακαλιάρος, χρυσαφένια κομμάτια σκέτης απόλαυσης. Πάμε να στήσουμε το πιάτο. Λοιπόν, πάρουμε το μπακαλιάρο μας, θα στήσουμε τα κομμάτια, θα στήσουμε πιάτο. Ακούτε ήχο, ακούτε τον ήχο, ακούτε, για να καταλάβετε πόσο όμορφα είναι, νόστιμα, τραγανά και φυσικά χρυσαφένια. Θα φάτε μικρές χρυσές μπουκίτσες, τις ονομάζω, και είναι, και όπως πάντα δίπλα στο μπακαλιάρο μας έχουμε τη σκορδαλιά που μόλις φτιάξαμε, την πολύ απλή και γευστική σκορδαλιά, λίγο ταράμα κόκκινο και ελιές δικής μας παραγωγής, ξιδάτες, και φυσικά δεν μπορεί να λείπει το τσιπουράκι. Το τσιπουράκι είναι παράδοση πλέον στα βίντεο. Νομίζω στο τέλος θα έχουμε σωρώσει τα τόσα τσίπουρα στο βίντεο. Λοιπόν, κάμεραμαν, ένα στον κάμεραμαν. Στην υγειά σας. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε τώρα. Τώρα θα δοκιμάσουμε. Ας δοκιμάσω αυτή την ωραία μπουκίτσα που είναι και ατομική μερίδουλα. Πάρουμε λίγη σκορδαλιά, δεν θέλω να χαλάσω και το ωραίο ντεκόρ. Σκορδαλιά. Όσοι έχετε φάει, ξέρετε γιατί πράγμα μιλάω. Όσοι πάλι δεν έχετε φάει, ευκαιρία να δείτε το βίντεο, να πειραματιστείτε, να προσπαθήσετε να φτιάξετε κι εσείς αυτή τη συνταγή, ή αν δεν μπορέσετε στην τελική πάρτε ένα τηλέφωνο να βρεθούμε να σας τη φτιάξω. Ξέχασα να πω, παιδιά, πάει τσίπουρο τρελά. Ξέχασα να σας πω ότι σε αυτή την μπουκιά που έφαγα δεν έβαλα καθόλου λεμόνι. Μπορείτε να βάλετε φυσικά και λεμόνι, τραβάει ακόμα περισσότερο την όρεξη για τσίπουρο. Δεν θα πω τίποτα άλλο γιατί έχουν οι γαστροϊσοφαγικές παλινδρομήσεις αυτή τη στιγμή στο σύστημά μου, είναι τρελές. Περιμένω πώς και πώς να τα απολαύσω. Καλή σας όρεξη και να περνάτε καλά. Εδώ είμαστε πάλι. Να δοκιμάσω και ένα μεγάλο κομμάτι αυτή τη φορά, γιατί το μικρό δεν ακούστηκε καλά ο ήχος. Δοκιμάζουμε το μεγάλο κομμάτι. Χωρίς λόγια, no comment.